Γίνεται γνωστό στο Σώμα ότι από τα άνω δυτικά θεωρία παρακολουθούν τη συνεδρίαση αφού ξαναγήθηκαν στην έκθεση τη αίθουσα Ελευθερίου Βενιζέλου και ενημερώθηκαν για την ιστορία του κτηρίου και τον τρόπο οργάνωση και λειτουργία τη Βουλή 30 μαθητές και μαθήτριες και 3 εκπαιδευτικοί από το Δημοτικό Σχολείο Θυμένικων Αχαΐας. Η Βουλή σας καλωσορίζει. Επίσης, ο Γιώργος Παπανδρέου, βουλευτής του ΠΑΣΟΚ, πρώην Πρωθυπουργός, ζητεί άδεια, ολιγορήμερη άδεια για το εξωτερικό, για να συμμετάσχει στο χρηματοπιστωτικό συνέδριο που θα μιλήσει με θέμα The End of Austerity Europe, a more or less stable future. Ο κύριος Βορίδης έχει το λόγο για 12 λεπτά. Νομίζω ότι είναι δικαίωμα του κάθε Έλληνα βουλευτή να ζητάει να απουσιάζει και η Βουλή το εγκρίνει. Αν εσείς διαφωνείτε, έχει το δικαίωμα να το καταθέτετε. Τι κάθετε κάθε φορά σας δίνετε ευκαιρία, κάθε φορά σας δίνετε ευκαιρία να παίζετε στα κανάλια. Μπορείτε κάθε φορά να διατυπώνετε την άρνησή σας. Από εκεί πέρα όμως η Βουλή των Ελλήνων αποφασίζει. Ορίστε κύριε Βορίδη. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Να ξεκινήσω με το εξής. Είναι σημαντικό νομίζω ότι αυτό το νομοσχέδιο συγκέντρωσε μία ορισμένη συνένεση. Είναι ένα θετικό βήμα στο να αρχίσουμε να οικοδομούμε μία ελάχιστη συναντήληψη σε ορισμένα ζητήματα και κυρίως αυτά στο οποίο νομίζω ότι δεν μας διαφοροποιούν ούτε ιδεολογικά ούτε πολιτικά, αλλά μπορούμε να προχωρήσουμε από κοινού. Τώρα, πάλι δεν κατάλαβα από την άλλη μεριά την παρατήρηση του κοινοβουλευτικού εκπροσώπου της αξιωματικής αντιπολίτευσης για τις προσπάθειες τις οποίες κάνει η κυβέρνηση και ο Πρωθυπουργός ο ίδιος να προσελκύσει επενδύσεις στην Ελλάδα. Δεν θέλετε να τις κάνει τις προσπάθειες αυτές. Δεν θέλετε να προσπαθεί να προσελκύσει επενδύσεις. Δεν ξέρω αν θα επιτύχει. Και δεν νομίζω ότι ξεκινά κανείς με κάτι συγκεκριμένο. Αλλά είναι σαφές ότι γίνεται μια προσπάθεια. Είμαστε επικριτικοί στην προσπάθεια αυτή. Θέλετε να είμαστε επικριτικοί, να μην γίνεται. Δεν πρέπει δηλαδή να πάνε επιχειρηματίες. Δεν πρέπει να προσπαθήσουμε να ανοίξουμε διάβλο συνεργασίας. Δεν πρέπει να ενισχύσουμε κάθε μορφή οικονομικής διπλωματίας ώστε να διευρυνθούν οι δυνατότητες, οι επενδυτικές και αναπτυξιακές της χώρας. Εγώ δεν μπορώ να την καταλάβω την αντίρρηση. Ίσα-ίσα νομίζω ότι εκείνο που θα έπρεπε να κάνουμε είναι να θέτουμε και τις επόμενες ερωτήσεις. Βεβαίως καλώς γίνεται αυτό, αλλά να δούμε πώς θα βελτιώσουμε το κλίμα ως προς την επιχειρηματικότητα, να δούμε πώς θα βελτιώσουμε το κλίμα ως προς το τι ζητούν, αν θέλετε, οι ενδεχόμενοι επενδυτές, προκειμένου να υπάρξουν ξένες επενδύσεις στην Ελλάδα, προκειμένου να δημιουργηθούν θέσεις εργασίας. Άρα εγώ πάλι δεν την καταλαβαίνω αυτή την κριτική, τουλάχιστον σε ό,τι αφορά την προσπάθεια που καταβάλει η κυβέρνηση. Τώρα, από εκεί και πέρα, άλλου τύπου κριτικές θα μπορούσαν να ασκηθούν. Μια δεύτερη παρατήρηση, έτσι λίγο σαν προβληματισμό το θέτω και στην κυβέρνηση αυτό. Νομίζω ότι όλοι αναγνωρίζουμε την αξία των λαϊκών αγορών. Εγώ εξακολουθώ πάντως να μην καταλαβαίνω, γιατί ένα πράγμα το οποίο μου φαίνεται αρκετά απλό, όπως είναι το θέμα της οργάνωσης των λαϊκών αγορών, να χρειάζονται τόσες πολλές ρυθμίσεις, να χρειάζεται τόσο με εκτεταμένες νομοθετικές παρεμβάσεις, να χρειάζεται τόση γραφειοκρατία, να χρειάζεται δηλαδή κάποια στιγμή. Νομίζω ότι η βασική ιδέα είναι να υπερασπιστούμε την ελευθερία της λειτουργίας του εμπορίου, να δώσουμε περισσότερες δυνατότητες σε αυτούς που δραστηριοποιούνται, να απορριθμίσουμε και όχι να ρυθμίζουμε υπερβολικά, δίνοντας μεγαλύτερη ακριβώς ελευθερία. Σε τελευταία ανάλυση τι κάνουν εκεί οι άνθρωποι? Πηγαίνουν, στείλουν ένα μπάγκο και πωλούν κάποια προϊόντα. Δεν είναι κάτι τόσο συγκλονιστικό ώστε να χρειαζόμαστε τόμους επί τόμων νομοθεσίας και άρθρα επί άρθρων για να κάνουν μια τέτοια δουλειά. Οι βασικές φορολογικές διατάξεις είναι εκεί, οι βασικές αδειοδοτικές διατάξεις είναι εκεί. Εν πάση περιπτώσει, μάλλον θα έπρεπε να κινηθούμε σε μια κατεύθυνση απλοποίησης της νομοθεσίας, παρά να λέμε ότι χρειαζόμαστε περαιτέρω εκτεταμένες και διευρυμένες παρεμβάσεις στα ζητήματα αυτά. Το τρίτο ζήτημα, το οποίο επιτρέψτε μου έτσι μία συμβολή, γιατί ενδεχομένως θα το βρούμε και μπροστά μας, παρότι απεσύρθη η ρύθμιση. Ξεκίνησε από μία κριτική την οποία έκανε
ο κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος του ΣΥΡΙΖΑ σε μια ρύθμιση η οποία στην πραγματικότητα οδηγούσε σε ένα είδος ποινικής και διοικητικής αμνηστεύσεως μελών Διοικητικού Συμβουλίου, προέδρων και μελών Διοικητικού Συμβουλίου, οργανισμών. Η ρύθμιση απεσύρθη με την δέσμευση του κυρίου Υπουργού ότι θα επαναφερθεί, βελτιωμένη. Επιτρέψτε μου μία μικρή συμβολή στο ζήτημα αυτό για να θέσουμε όμως ορισμένους κανόνες. Κατά τη γνώμη μου. Πρώτα απ' όλα, καταρχήν, ορθώς ευθύνονται και με την ατομική τους περιουσία και με ποινικές ευθύνες όσοι διοικούν οργανισμούς. Γιατί έτσι ευθύνονται όλοι οι διοικούντες νομικά πρόσωπα, ιδιωτικού και δημοσίου δικαίου. Και έτσι πρέπει να ευθύνονται. Επομένως, καταρχήν, η ρύθμιση είναι σωστή. Γεννάται ένα δεύτερο ζήτημα, το οποίο επίσης υφίσταται αυτή τη στιγμή, υφίσταται για τα νομικά πρόσωπα ιδιωτικού δικαίου, ακόμα και εμπορικού σκοπού, αμιγώς εμπορικού σκοπού, ανώνυμες εταιρείες, αλλά υφίσταται και για νομικά πρόσωπα δημοσίου δικαίου, υφίσταται και για δημοτικές επιχειρήσεις. Ποιο είναι αυτό? Εάν μια δίκηση αφήσει χρέη, δημιουργήσει χρέη, η μεταβολή της διοικήσεως, η νέα δίκηση η οποία έρχεται, ουσιαστικά ευθύνεται και προσωπικά ο νέος διοικητής για τα παλαιά χρέη, για τα χρέη που δημιούργησαν προηγούμενες διοικήσεις. Αυτό σε ορισμένες περιπτώσεις μπορεί να είναι εξαιρετικά ανεπιεικές. Μπορεί να είναι εξαιρετικά σκληρό. Μπορεί κάποιος να αναλάβει τη δίκηση για 6 μήνες, να απομειώσει τα χρέη του οργανισμού στην δίκησή του, να τον αφήσει δηλαδή σε καλύτερη οικονομική κατάσταση από ό,τι τον παρέλαβε, αλλά να εξακολουθεί να ευθύνεται για το συνολικό χρέος του οργανισμού. Αυτό είναι ένα πρόβλημα. Υπάρχει ένα αντεπιχείρημα, γιατί θα έλεγε κανείς, ας το αλλάξουμε αυτό. Ας περιορίσουμε την ευθύνη στον χρόνο διοικήσεως ενός εκάστοτε. Υπάρχει ένα αντεπιχείρημα στη ρύθμιση αυτή, για αυτό το καταθέτω προβληματισμό, ότι εάν το αλλάζαμε, τότε θα ενισχύαμε την τάση των μεταγενεστέρων διοικήσεων να μην αποπληρώσουν οφειλές που δημιούργησε το νομικό πρόσωπο, έτσι, κατά τη διάρκεια προηγουμένων διοικήσεων. Το τρίτο ζήτημα το οποίο δημιουργείται με τις ρυθμίσεις αυτές είναι όταν υπάρχει μια ουσιαστική μεταβολή, ειδικά στους οργανισμούς και στους νομικά πρόσωπα δημοσίου δικαίου, έχει υπάρξει το ζήτημα αυτό και σε δημοτικές επιχειρήσεις, όταν υπάρχει μια νομοθετική μεταβολή, η οποία για κάποιον λόγο διακόπτει τη λειτουργία του νομικού προσώπου. Λύσεις, εκαθάριση, διακοπή χρηματοδοτήσεως. Μεσολαβεί λοιπόν μια στιγμή που ουσιαστικά σταματά η λειτουργία του νομικού προσώπου και η τελευταία διοίκηση φορτώνεται με όλα τα χρέη, η σίαν κατάσταση αυτή βρίσκονται. Έστω και αν δεν ευθύνεται η τελευταία διοίκηση με αυτά. Χωρίς από την άλλη μεριά να υπάρχουν πόροι προκειμένου αυτά να αποπληρωθούν από την ίδια τη δημοτική επιχείρηση, από τον οργανισμό, από το νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου. Επομένως, αυτό είναι το πλέγμα του προβλήματος, στο οποίο πρέπει κανείς να παρέμβει. Αλλά ας ξεκαθαρίσουμε κάτι. Το σίγουρο είναι ότι δεν μπορούμε να αφαιρέσουμε την ευθύνη για αυτούς που δημιούργησαν τα χρέη τη χρονική στιγμή που τα δημιούργησαν. Να συμφωνήσουμε σε αυτό. Για τους μεταγενέστερους να ψάξουμε να βρούμε ποιικέστερες ρυθμίσεις. Αλλά για την ευθύνη των διοικούντων που εκείνη τη χρονική στιγμή δημιουργούν τα χρέη, αυτοί δεν μπορεί παρά να μένουν ευθυνόμενοι. Συντρεχόντως μαζί με το νομικό πρόσωπο, οπότε αν το νομικό πρόσωπο εξοφλήσει, τακτοποιείται το ζήτημα, αλλά αν δεν εξοφλήσει, αυτοί που κατά τη διοίκησή τους δημιουργήθηκαν τα χρέη, γιατί θα έχουν ευμενή μεταχείριση? Διότι τότε, και το λέω στον κύριο Υπουργό για να το σκεφτεί, ουσιαστικά ενισχύουμε και επιβραβεύουμε τα φαινόμενα αυτά κακοδιοικήσεως που τη χρονική στιγμή που έπρεπε να πληρώνουν τις οφειλές τους δεν τις πληρώσανε, δεν κάνανε αυτό το οποίο έπρεπε, μετέθεσαν την ευθύνη σε μεταγενεστέρους και τώρα θέλουν κιόλας να αποστούν οποιονδήποτε ευθυνών. Για το μετέπειτα διάστημα πράγματι θέλει μια σκέψη και ένα προβληματισμό, η μεταβατικότητα των διατάξεων. Έτσι, για αυτούς δηλαδή που βρίσκουν τα χρέη, να δούμε τι κάνουμε με αυτούς, ειδικώς αν έχουμε οδηγηθεί σε μια διακοπή ή λύση.
Κατά τη γνώμη μου θα πρέπει να αντιμετωπίσουμε με επίγοντα τρόπο το ζήτημα, κύριε Πρόεδρε, ευχαριστώ για την παράταση ότι δώσατε αυτοδικαίως, αλλά θα τελειώσω. Θα αντιμετωπίσουμε το ζήτημα αυτό, ειδικά σε περιπτώσεις δημοτικών επιχειρήσεων. Έχει υπάρξει μια νομοθετική παρέμβαση εδώ, η οποία λέει ότι οι δημοτικές επιχειρήσεις οι οποίες ζηλίονται και καθαρίζονται, αναλαμβάνονται οι οφειλές τους από τους οργανισμούς τοπικής αυτοδιοίκησεως. Σε περίπτωση όμως που οι οργανισμοί τοπικής αυτοδιοίκησεως δεν έχουν εξοφλήσει, τότε στην πραγματικότητα οι παλαιοί δήμαρχοι που συνήθως ήταν πρόεδροι του Δημοτικού Συμβουλίου, ανεξαρτήτως αν στη χρονική περίοδο τους δημιουργήθηκαν οι οφειλές, είναι σήμερα εκτεθειμένοι. Επομένως εδώ, ξανά και για αυτό το ζήτημα, χωρίς να σας αφορά άμεσα, θα πρέπει κανείς να δει τι θα γίνει. Το τέταρτο με το οποίο κλείνω είναι το εξής, μάλλον δύο ακόμα σημεία και κλείνω. Για τον ΕΝΙΖΑ, επειδή άκουσα μία επιφύλαξη. Να ξέρετε ότι είναι πολύ μεγάλη κατάκτηση η παραμονή του ΕΝΙΖΑ στην Ελλάδα. Η παράταση του χρονικού του διαστήματος. Και ότι έγινε ένας πάρα πολύ μεγάλος αγώνας σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Διότι η προσπάθεια που γινόταν για αυτόν τον οργανισμό ήταν να φύγει από την Ελλάδα και να μετακινηθεί στις Βρυξέλλες. Υπάρχει πολύ ενεργό ενδιαφέρον από εταιρείες οι οποίες ασχολούνται με την ασφάλεια των δικτύων να πάρουν τον οργανισμό αυτό και να τον πάνε σε χώρες κεντροευρωπαϊκές. Και υπήρξε πολύ μεγάλη συζήτηση. Είναι λοιπόν πολύ σημαντική επιτυχία της ελληνικής κυβερνήσεως, του Υπουργείου, η διατήρηση του ΕΝΙΖΑ και μην το αντιμετωπίζουμε εδώ μικρόψυχα το ζήτημα, ούτως ή άλλως η διατήρηση διεθνών οργανισμών σημαίνει ανάληψη κάποιου κόστους. Αλλά τα ωφέλη από τη διατήρηση ενός τέτοιου οργανισμού, τη στιγμή που η ενίσχυση της ασφάλειας των δικτύων γίνεται κεντρική ευρωπαϊκή πολιτική και απασχολεί κεντρικά, πραγματικά μην κάνουμε τώρα μία συζήτηση αν το νίκη θα είναι λίγο παραπάνω ή λίγο παρακάτω ή εάν πρέπει να γίνουν πρόσθετα γραφεία ή δεν πρέπει να γίνουν πρόσθετα γραφεία. Το μεγάλο ζήτημα εδώ είναι η διατήρηση του οργανισμού και αυτό αποτέλεσε μία επιτυχία. Ένα τελευταίο ζήτημα στα πλαίσια της συζήτησης για το παραεμπόριο. Έχει υπάρξει μια προσπάθεια, είναι αλήθεια αυτό κύριε Υπουργέ, για την αντιμετώπιση του παραεμπορίου. Και νομίζω το βλέπουν οι Έλληνες πολίτες. Οι συνθήκες στο κέντρο της Αθήνας, παραδείγματος χάρη από πλευράς παραεμπορίου, είναι καλύτερες. Αλλά να επισημάνω και κάτι. Οι συνθήκες στο κέντρο της Αθήνας είναι καλύτερες, αλλά αρχίζουν και δημιουργούνται εστίες παραεμπορίου περιφερειακά, στα προάστια. Επομένως και αυτό είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να αντιμετωπιστεί. Ευχαριστώ πάρα πολύ κύριε Πρόεδρε. Ο κύριος Σοφοίδης, 8 λεπτά.